Σαΐ, ποιαν όψη αντίκρισα. Κοιτάζω την πολυμήθικη φοριά κακούργας γυναίκας που ξεκλήρισε και μένα κι όλους τους Αγίους. Αν αποτελέσεις την έκτρα των Θεών που τόσο μοιάζεις με την Ελένη. Αν σε ξένη χώρα δεν βρισκόμουν, με τούτο το σπαθί που αλάθες θα χτυπάς τα αφανιζώσουν. Αφού είσαι παρόμοια με τη Δία και την Κατέρα. Γιατί είναι φυσισμένα. Όπως και να μου δείχνεις τέτοιο μίσος για τα δεινά που έφερε εκείνη. Έσφαλα. Η οργή με συνεπήρε πιότερο όπως το θα έπρεπε. Η Ελλάδα θα πιάνει να ξέρει την Ελένη. Συγχώραμε κοινωνά για αυτά τα λόγια. Ποιος είσαι και από ποια χώρα εδώ φτάνει? Ένας από τους Έλληνες. Α, γι' αυτό δεν στέλνεις την Ελένη. Ποιος είσαι και από πού? Ποιος ο γονιός σου? Με λένε Τεύκρο. Γιος του Τελαμόνα και Σαλαμίνα. Η γη σου με έχει τρέψει. Στη χώρα αυτή του Νείλου. Τι ηρέμει. Με διώξαν οι δικοί μου από την πατρίδα. Είσαι δυστυχισμένος. Ποιος σε έδιωξε? Ποιος άλλος? Ο πατέρας Τελαμόνας. Γιατί? Κάποιο κακό στην ηλικία. Στην Τρία εξάφη ο Αίας. Ο αδερφός μου. Μήπως χάθηκε από το δικό σου χέρι? Ρίχτηκε στο σπαθί του και σκοτώθηκε. Μανία σου. Αλλιώς δεν θα το νομούσε. Ξέρεις το τέκνο του Πηλαία, τον Αχιλλέα? Ναι. Πήγε λένε. Μυστήρας με λέει. Σαν πέθανε λοιπόν για τα άρματά του άρχισε να μάχει στους συμμάχους. Και πώς αυτό τον έανε Σουλάνη? Σκοτώθηκε γιατί άλλος πήρε τα όπλα. Και γιατί τις φορές εκείνου, εσύ πας. Γιατί δεν χάθηκα κι εγώ μαζί του. Ήσουν λοιπόν. Είσαι ακουσμένη, τρία. Την κούσεψα. Την κούσεψα. Θα πάω κι εγώ χαμένο. Φέλνεις. Την έκαψα και την ξεφτεμελιώσα. Δεμένη από τα κάστρα, ούτε ίχνος. Αέρνη Ελένη. Πάλι για σένα ισχύει. Οι Έλληνες, καρατό κακό έχει φέρει. Πόσο καιρός είναι την Τρία? 7 χρόνια περάσαν από τότε. Και πρώτα, πόσο μείνατε εκεί πέρα? Πολλά φεγγάρια. 10 χρόνια αρχαίοι. Την Ελένη, τη Σπαρτιάτικα. Την πήρατε? Την έχει ρεομενέλα ως αυτήν κόμπη. Την είδες το ίδιο ή σου το είπαν? Με τα ίδια μου τα μάτια. Πώς βλέπω εσένα. Το φας. Μη Θεός, όσο δεν πουλά. Άλλη κουβέντα πια σε όλους έτσι. Και ό,τι έχεις δει, γυαλίζεις τα καλογιάρι. Τι είδα εγώ. Και ακόμα. Γύρισε με τον άντρα στο σπίτι. Μήτε στο Άργος, μήτε στον Ευρώτα. Μεγάλη φοράνε και τους εχθρούς. Οι δυο χαθήκαμε, όπως λέει ο κόσμος. Αντάμα δεν αρμένεις δεν έρχει. Μας τους χώρισε τρανή φουρτούνα. Σε ποια μεριά σου θέλω να τους σκορπίσω? Κατά μεσή στο Αιγαίο, όπως διαβαίνα. Και το Μενέλο δεν τον είδατε από τότε? Κανείς νεκρό τον έφερε στην Ελλάδα. Κάθε φορά η μάνα της λέει. Η Λίβα λες, επήγε πια στον Άκη. Για τις ντροπές χάθηκε τι συμβαίνει. Ναι, μια κοιλιά περνώντας στο λαιμό. Ζουν που την δάρω οι δυο γη ή δεν ζουνε? Και ναι και όχι. Υπάρχει διπλή πίνη. Ποια γνώμη πιο καλή? Κάθε φορά Άστρα γεννήκα και θεούς τους λένε. Καλός αυτός ο λόγος. Οι άλλοι πως σκοτωθήκαν για την αδερφή του. Όμως τα λόγια φτάνουν. Σκοπός μου που ήρθα στο παλάτι τούτο είναι να βρω τη μάντη στα Θεονόη. Βοήθησε με μαντίες να πάρω. Με πρίμο αγέρι πώς να ταξιδέψω. Στη θαλασσόζωστη να φτάσω Κύπρο. Που με χρησμό με πρόσταξε ο Φίβος. Μια πόλη εκεί να ιδρύσω και να την ονομάσω Σαλαμίνα. Το πατρικό νησί μου έτσι θυμώντας. Πρίμος αγέρας θεϊκός θα σου οδηγήσει. Μα φύγε ξένε, γρήγορα από τη χώρα.
Πrinț Αντικρίστη αυτός που εδώ βασιλεύει. Πήγε κυνήγι τώρα με τα σκυλιά. Όποιον Έλληνα όμως πετύχει, αμέσως τον σκοτώνει. Την αιτία με θες να μάθεις τι λέω. Ύστερα και σε τι θα σου ωφελούσε. Η γυναίκα μίλησε σωστά. Μακάρι τη χάρη του η Τερή να ξεφληρώθει. Είσαι ολόιδια η Ελένη. Να δεν της μοιάζει στην ψυχή. Να πάει κατά χαμού. Ποτέ της το νευρώτα να μην φτάσει. Εσύ καλό να βλέπεις πάλι.